Και αυτό είναι το Κανέλα Challenge μεταξύ Χρήστου του Μιχόπουλου και Βασίλη Κωνσταντινίδη. Έτοιμος. 1, 2, 3. Δεν είναι καπνί ρε μαλάκα. Μαλάκα κοίτα εδώ, κανέλες φεύγουν. Βασίλη θα πεθάνει. Το κατάπιε. Έχει δακρύσει ο άλλος. Έχεις κι άλλο μέσα, για να δω. Ρε, να δεις το Βασίλη έχει δακρύσει. Είσαι καλά. Άμα δεν αισθάνεσαι καλά, πες το, ρε. Το κατάπιες. Το κατάπιες. Ναι. Αλλά καλοί ήσασταν. Ωραίο ήταν. Καλοί. Δεν καταπίνεται. Μαλάκα, εκεί νόμιζα ότι θα πνιγώ πραγματικά. Κοίτα το Βασίλη ακόμα το παλεύει. Εσύ το κατάπιες όλο. Αχα. Εντάξει. Μαλάκα, κοίτα μάτι, κοίτα μάτι.